δύο φρούσια για τζάκι. Έχω ξεκινήσει. Σημαδεύοντας εξωτερικά με το μολύβι και βγάζοντας τη φόρμα στο ριζόχαρτο, η οποία είναι αυτή εδώ, σημαδεύω και τα δύο τα φρούσια, τα ξεγυρίζω. Στην κορδέλα και αμέσως μετά προχωράω στα φυλώματα που θέλω να σκαλίσω. Θα είναι απλά τα φυλώματα, γιατί δεν έχει κάτι πολύ πιο βαρύ σε σκάλισμα τριγύρω. Και πολλές φορές τα φυλώματα που βγάζω σε σύγκριση με αυτά που έχω σημαδέψει βγαίνουν ακόμα καλύτερα, γιατί αυτά φαίνονται στην πράξη. Σημαδεύω το φύλλωμα από τη μία πλευρά, μετά το βγάζω στο ριζόχαρτο και έτσι σημαδεύω όλες τις πλευρές στα φρούσια, για να μην ξεφύγουμε από το αρχικό σημάδεμα. Έχει και στη βάση κάτω, έχει κάτι διακοσμητικά και αυτά θα τα δείτε στη συνέχεια. Το ίδιο έχω κάνει και σε ένα άλλο φρούσι που έμπαινε σε προσκυνητάρι, πολύ πιο περίπλοκο και ήθελε αρκετή φαντασία. Κοιτάξτε μερικές φωτογραφίες στη συνέχεια. Η πρώτη δουλειά που κάναμε μετά το ξεγύρισμα, το σημάδεμα, είναι να πάρω το τρίγωνο και να τριγωνάρω όλα τα φυλώματα που θέλω να σκαλίσω. Ειδικά στο δρύς δεν μπορείς να κάνεις απολύτως τίποτα άλλο. Και προχωράω στο επόμενο βήμα. Και επειδή η διακόσμηση αυτή δεν έχει το βάθος που είχε το άλλο το φρούσι και δεν θέλει και καμιά μεγάλη φαντασία, ξεκίνησα αμέσως να κατεβάσω το φόντο μετά το τριγωνάρισμα. Θα συνεχίσω στη διαμόρφωση των φυλωμάτων. Έκανα τις πρώτες κινήσεις στα φύλλα και προχωράω στην άλλη φάση, η οποία είναι χτυπήματα γύρω γύρω από τα φύλλα ακρίβειας, γιατί αν δεν τα χτυπήσεις τα φύλλα ακριβώς εκεί που χρειάζεται, όταν θα κατέβει το φόντο θα φαίνονται οι γραμμές και έτσι δεν θα έχουμε το αποτέλεσμα που μας χρειάζεται. Τα φρούσια και τα δύο τα έχω σκαλίσει, όπως τα βλέπετε. Το σκαλίμα τους είναι, το έχω κάνει απλό, γιατί έτσι μου ζητήθηκε. Η αλήθεια είναι, διακόσμησα και λίγο το πλαϊνό κομμάτι, το οποίο δεν θα φαίνεται. Την ίδια διαδικασία έχω ακολουθήσει και σε ένα άλλο φρούσι που δεν μπόρεσα να το καταγράψω, το έχω μόνο σε φωτογραφίες. Εκείνο ήθελε, εκτός από το σημάδεμα, και να βάλω και φαντασία στα φύλλα που διαμόρφωνα. Παρακολουθήστε λιγάκι τις φωτογραφίες αν κάποιος ενδιαφέρεται να δει κάτι παραπάνω. Άλλη μια δουλειά έφτασε στο τέλος της. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.